Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 29 Απριλίου του 2023. Ήδη ο Απρίλης, όπως καταλαβαίνετε, τον έχουμε βάλει κάτω και ξεψυχάει. Θα ξεκινήσουμε Έχει αρκετά ενδιαφέροντα θέματα η απόψινή εκπομπή. Προσπαθήσαμε όλη μέρα να μελετήσουμε ανά τον κόσμο τι συμβαίνει. Θα ξεκινήσουμε από το Σουδάν, από την τελευταία πολεμική σύγκρουση μεταξύ του τακτικού στρατού, των ενόπλων δυνάμεων της χώρας και μιας παραστρατιωτικής οργάνωσης που προσπάθησαν να την εντάξουν ως πολιτοφύλακες. Είδα το πρωί μια δήλωση του Μπουρχάν, του αρχηγού των ενόπλων δυνάμεων του Σουδάν, ο οποίος είπε: εμείς έχουμε υπό τον έλεγχό μας ολόκληρη τη χώρα, με εξαίρεση κάποιες περιοχές της περιφέρειας του Νταρφούρ, όπου εκεί είχαν αναπτυχθεί, στη διάρκεια των σφαγών του Νταρφούρ, εκεί είχαν αναπτυχθεί αυτές οι δυνάμεις οι παραστρατιωτικές, και κάποιες άλλες περιοχές της χώρας. Βασικά έχουμε όλη τη χώρα. Παρ' όλα αυτά όμως, ο εκπρόσωπος ο απεσταλμένος του ΟΗΕ στο Σουδάν δήλωσε ότι οι δύο πλευρές όρισαν αντιπροσωπείες για να συναντηθούν είτε στη Τζέντα της Σαουδικής Αραβίας, είτε, για να δω λίγο τη χώρα, στη Τζούμπα του Νοτιού Σουδάν, είναι η πρωτεύουσα νομίζω, και εκεί να κάνουν συνομιλίες. Εκτίμηση κάνουμε. Ο τακτικός στρατός εκτιμώ ότι θα επικρατήσει τελικά. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτή η χώρα θα δει άσπρη μέρα. Θέλει πολλή δουλειά, ακριβώς επειδή υπάρχουν και τεράστια συμφέροντα. Εκεί ήδη έχει επενδύσει πάνω από 10 δισεκατομμύρια τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Κίνα έχει δικά της συμφέροντα, η Ρωσία με τη Βάγνερ έχει δικά της συμφέροντα στην περιοχή. Καταλαβαίνετε ότι η Αίγυπτος εκ των πραγμάτων έχει άριστες σχέσεις με τον διοικητή των ενόπλων δυνάμεων της χώρας. Από εκεί περνούν ο Νείλος. Καταλαβαίνετε ότι ο Νείλος δίνει ζωή, εκτός από το Σουδάν δίνει ζωή και στην Αίγυπτο. Χωρίς τον Νείλο η Αίγυπτος είναι μια χώρα που θα φύτω ζωή. Είναι δύσκολο σε αυτή τη χώρα να επανέλθει. Επειδή έχω δει ορισμένα δημοσιεύματα, ακούστε, δεν χρειάζεται να κάνουμε υπερβολές. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά ποιες είναι οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, ποιες είναι οι ειδικές δυνάμεις, ποιο είναι το ειδικό τμήμα αλεξιπτοδιστών, ένα από τα καλύτερα τμήματα στον κόσμο, από τα πιο εκπαιδευμένα τμήματα στον κόσμο. Του λείπει πολεμική εμπειρία, αλλά παρόλα αυτά όπου έχει κληθεί να δείξει την αξία του, είτε σε διεθνείς διαγωνισμούς, σε ασχήσεις κτλ., πάντα βγαίνει πρώτο. Παρόλα αυτά όμως δεν χρειάζεται να υπερβάλλουμε, επειδή λέμε για αυτήν την επιχείρηση που έγινε στο Σουδάν και επειδή ξέρουμε κάποιες λεπτομέρειες, δεν χρειάζεται να υπερβάλλουμε. Ξέρουμε ποιοι μετέφεραν τους Έλληνες και τους λοιπούς στο αεροδρόμιο, ξέρουμε ποιοι έκαναν την ασφάλεια του αεροδρομίου για να πάμε εκεί, τα ξέρουμε όλα. Δεν χρειάζεται να υπερβάλλουμε. Να τιμούμε τις ένοπλες δυνάμεις, να τις έχουμε πάνω από το κεφάλι μας, αλλά όχι, οι υπερβολές δεν κάνουν καλό. Δεν κάνουν καλό από κανέναν, ούτε από τους ανώτατους, τους που είναι πολύ ψηλά, ούτε από διάφορους φουγκοκολάριους. Να είμαστε νουνεχείς και συγκρατημένοι και φυσικά να στηρίζουμε τις ενόπλες δυνάμεις. Όμως ο τρόπος με τον οποίο γίνεται μερικές φορές μπορεί να είναι και η υπονόμευσή τους. Προσοχή. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, με έκπληξη ξύπνησαν οι κάτοικοι της Ταυρίδας, της Ταυρικής Χερσονήσου, της Κριμαίας, στη Σεβαστόπολη, μετά από επίθεση με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Κτυπήθηκε μία αποθήκες πετρελαίου και καταστράφηκαν, πήραν φωτιά, έκαιγαν όλη μέρα, εγκαταστάσεις που μπορούσαν να αποθηκεύσουν 40.000 τόνους πετρελαιοειδών. Μια μεγάλη ζημιά για την Ταυρίδα. Για άλλη μια φορά είδα πάντως ορισμένες φωτογραφίες ότι καταρρίφθηκαν ορισμένα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Παρ' όλα αυτά όμως τη δουλειά τους την έκαναν. Κάποια πέρασαν, τη δουλειά τους την έκαναν. Για άλλη μια φορά
αποδεικνύεται πόσο σημαντικό είναι να δουλέψουμε από τώρα και στην στις αντι-drone δυνατότητες της Ελλάδας, αλλά και στις δυνατότητες να αποκτήσει σε όλα τα είδη η Ελλάδα τη δική της δυνατότητα να παράγει εδώ στην Ελλάδα κάθε είδους, είτε drone είτε μη επανδρωμένο αεροσκάφος, κάθε είδους. Πρέπει, είδα τώρα σήμερα έγινε κάπου υπάρχει, να μην τα διαφημίζουμε κιόλας, υπάρχει μία προσπάθεια που γίνεται από κάποιους τύπους, ένας επιχειρηματίας έβαλε λεφτά ο άνθρωπος, κάτι προσπαθεί να κάνει ένα drone το οποίο θα εκτοξεύει και ροκέτα για εγγύς αεροπορική υποστήριξη. Καλή προσπάθεια είναι, αλλά πραγματικά είμαστε ακόμα σε νηπιακή μορφή, Υπάρχουν εξελίξεις που τρέχουν με απίστευτους ρυθμούς και εμείς πάμε με αργό. Και εκτός αυτού, επειδή διαβάζουμε και βλέπουμε, δεν ξέρουμε αν είναι αλήθεια, ότι θέλουν να πάρουν τα αντιαεροπορικά συστήματα από τα νησιά, ενώ τα όσα είναι στα νησιά, τα Τόρμη 1 στη Θράκη και η S300 από την Κύπρο. Εάν απογυμνώσουμε τα νησιά από αντιαεροπορική άμυνα, ποιος θα σταματήσει αυτά τα... Και επειδή λέγονται διάφορες ανοησίες, τα σαπάκια και όλα αυτά, άμα είναι σαπάκια γιατί τα παίρνω να τα δώσω στην Ουκρανία. Και διαβάζω αυτές τις μέρες ότι ο φόβος και ο τρόμος των HIMARS στην Ουκρανία είναι το σύστημα BUK, το οποίο το έχει η Κύπρος, από την οποία το ζήτησα να το δώσει στην Ουκρανία. Και με τι θα σταματάει η Κύπρος τα βλήματα που θα έρχονται στο κεφάλι της, αν και εφόσον. Εν πάση περιπτώσει, να πάρουμε μέτρα από τώρα, τα νησιά να είναι πανίσχυρα, να έχουν και αμυντικές και επιθετικές δυνατότητες στον τομέα των μη επανδρωμένων αεροσκαφών. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας, ο Ζελένσκι, ζήτησε επιπλέον αντιαεροπορικά εν ώψη της αντεπίθεσης. Τώρα, επειδή υπάρχουν πρόεδρος, ο επικεφαλής, τέλος πάντων, ο ιδιοκτήτης της Wagner δήλωσε τη βεβαιότητά του ότι μέχρι τις 15 Μαΐου θα αρχίσει η αντεπίθεση. Είπε θα ξεκινούσε πιο νωρίς, ο καιρός ήταν αυτός που δεν επέτρεψε, λέει θα μας αφήσουν να ξεκουραστούμε, λέει, μέχρι τότε. Άρα τώρα να ζητάνε τώρα μετεπιτάσεως αντιαεροπορικά, μπορούν να τα εντάξουν στο αντιαεροπορικό σύστημα, το σύστημα αντιαεροπορικής άμυνας, ενώ επίκειται η αντεπίθεση. Παρ' όλα αυτά όμως ζήτησε ο Ζελένσκι και ζήτησε και ο πρέσβης της, μία από τις πιο σημαντικές πρεσβείες για τους Ουκρανούς είναι αυτή, ο πρέσβης της Ουκρανίας στην Γερμανία ζήτησε επιπλέον βοήθεια από τη Γερμανία. Να δούμε όμως επιλέξει τι είπε, γιατί έχει σημασία και οι λέξεις έχουν σημασία. Ο πρεσβευτής της Ουκρανίας στη Γερμανία ζητεί το Βερολίνο να στείλει στο στρατό της χώρας του πιο ισχυρά οπλικά συστήματα για να τα χρησιμοποιήσει εναντίον της Ρωσίας την ώρα που οδεύουν προς ολοκλήρωση οι προετοιμασίες για την αντεπίθεση, με την οποία η Ουκρανική ηγεσία λέει πως θα ανακτήσει εδάφη που έχουν κυριεύσει ρωσικά στρατεύματα. Το πιο επίγον είναι να σταλούν περισσότερα αντιαεροπορικά συστήματα όπως τα IRIS-T, τα Patriot και τα Gepard. Για τη σχεδιαζόμενη αντεπίθεση θα χρειαστούμε και άλλα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, άρματα μάχης και συστήματα πυροβολικού, καθώς και πυρομαχικά μακρού βεληνικούς το συντομότερο, δήλωσε ο Αλεξέι Μακέγεφ σε συνέντευξη που δημοσιεύεται σήμερα στα μέσα ενημέρωσης του ομίλου Φούνκε στη Γερμανία. Σύμφωνα με τον Ουκρανό πρεσβευτή, η ασφάλεια της Ευρώπης εξαρτάται από την ταχύτητα και την ποσότητα των όπλων και των πυρομαχικών που θα παραδοθεί στην Ουκρανία από τις ευρωπαϊκές χώρες. Η ήττα της Ρωσίας είναι εγγύηση της φυσιολογικής ζωής στην Ευρώπη, επιχειρηματολογεί. Δηλαδή εμείς πριν την εισβολή δεν ζούσαμε με ασφάλεια, έγινε εισβολή για τους λόγους που έγινε, τα έχουμε πει, και τώρα δεν θα κοιμόμαστε ήσυχοι, θέλει να μας πει ο κύριος. Ο Ουκρανός διπλωμάτης εξαίρει τις παραδόσεις που έχει κάνει το Βερολίνο. Είπε «Είμαι ικανοποιημένος που η Γερμανία εμπλέκεται πλήρως μαζί με τους εταίρους στο ΝΑΤΟ
στο σχεδιασμό της βοήθειας στην Ουκρανία με πολύ στρατηγικό και μακροπρόθεσμο τρόπο. Αυτό είναι το είδος της αδιάκοπης διαδικασίας που χρειαζόμαστε για να καταφέρουμε επιτυχίες στα μέτωπα. Να πούμε τι έχει στείλει η Γερμανία μέχρι τώρα. 18 άρματα μάχης Leopard 2Α6, 40 τεθωρακισμένα οχήματα Marder, 34 αυτοκινούμενα αντιαεροπορικά πυροβόλα Gepard, καθώς και συστοιχίες Patriot και Iris-T. Ο πρέσβης είπε ότι εμείς θα πολεμήσουμε μέχρι τέλους για να διώξουμε και τον τελευταίο Ρώσο στρατιώτη. Να πούμε επίσης ότι ο Ποντόλιακ, ο σύμβουλος του Ουκρανού Προέδρου, είπε ότι εμείς θα πάρουμε την Κριμαία, μετά το κτύπημα, και αυτό ξέρετε φαινόταν από όλη την Κριμαία η πυρκαγιά, ήταν τεράστια πυρκαγιά, είπε μετά από αυτό περιμένετε, αυτό δεν είναι τίποτα, θα δείτε κι άλλα, μαζέψτε τα και φύγετε όσοι είναι Ρώσοι, διότι είναι θέμα χρόνου, θα πάρουμε την Κριμαία πιο γρήγορα από τον Ντομπάς. Πιθανόν να είναι και μια επιχείρηση ψυχολογικού πολέμου. Εν πάση περιπτώσει, αυτά. Έχουμε και μια δήλωση του ιδιοκτήτη της Wagner, ο οποίος είπε η Wagner δεν θα υπάρχει σε λίγο. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω γιατί το είπε, δεν φαίνεται αν το λέει σοβαρά ή αστεία. Πάντως είδα σήμερα ανεξάρτητες πηγές που λένε ότι πήραν το στρατόπεδο που βρισκόταν στη δυτική πλευρά της πόλης του Μπαχμούτ, κατέλαβαν λοιπόν το στρατόπεδο, κατέλαβαν και μια άλλη περιοχή, έμειναν μικρές κάποια τετράγωνα πλέον για να ολοκληρωθεί η κατάληψη του Μπαχμούτ, αν ολοκληρωθεί και αν δεν έχουμε κάποια αντεπίθεση. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, που είναι τι κάνει η Ρωσία. Ο Πούτιν έχει υπογράψει 2 διατάγματα. Με το ένα διάταγμα λέει ότι ότι έχει αρχίσει η διαδικασία και θα ολοκληρωθεί ως ο νουπο για την πολιτογράφηση όλων των πολιτών που κατοικούν στις περιοχές που έχει καταλάβει ο ρωσικός στρατός. Με βάση λοιπόν αυτό το διάταγμα, όλοι οι κάτοικοι πρέπει να πολιτογραφηθούν και να πάρουν ρωσική υπηκότητα και ρωσικά χαρτιά. Όσοι δεν το κάνουν, λέει το διάταγμα, θα θεωρούνται αλλοδαποί, που σημαίνει τον αλλοδαπό μπορείς να τον απελάσεις, να τον διώξεις. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Δηλαδή, αν κάποιος κατοικεί εκεί 150 χρόνια, το σπίτι του, πώς τον κάνεις ο αλλοδαπό και πώς τον διώχνεις? Δηλαδή, δημιουργούνται τεράστια ζητήματα, το αναφέρουμε. Ένα άλλο διάταγμα που υπέγραψε, αυστηροποιείται ο ποινικός κώδικας με προεδρικό διάταγμα, η δολιοφθορά τιμωρείται, που μέχρι τώρα τιμωρείται με 15 χρόνια, τώρα τιμωρείται με 20 χρόνια, και η διεθνής τρομοκρατία, που δεν λέει πώς ορίζεται η διεθνής τρομοκρατία, πιθανότητα η συνεργασία με ξένες χώρες για προδοσία, τιμωρείται με ισόβια. Είναι προφανώς κινήσεις που κάνει ο Πούτιν για να δημιουργήσει και το φόβο στην κοινωνία, να μην συνεργάζονται με ξένους και να μην προδίδουν τη χώρα τους με βάση το τώρα. Επειδή είχαμε τον Ζελένσκι να ζητάει φέρτε και άλλα όπλα, και τον πρέσβη της Ουκρανίας στο Βερολίνο να λέει αυτό που είπαμε πριν από λίγο. Χθες είπαμε ότι ο Μέλνικ, ο πρώην πρέσβης της Ουκρανίας στη Γερμανία και τώρα υφυπουργός άμυνας, ο οποίος είπε να μας δώσουν το 1% του ΑΕΠ τους οι χώρες για να εξοπλιστεί η Ουκρανία. Είχαμε απάντηση από τον Μετβέντεφ, ο οποίος τώρα τελευταία δεν ξέρω, αλλά χάνει και τον έλεγχο, τον ξεφεύγει. Πάμε. Οργή προκάλεσε στον αντιπρόεδρο του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσίας Δημήτρη Μετβέντεφ η απέτηση του Ουκρανικού καθεστώτος για νέες παραδόσεις όπλων, προκειμένου να καταλάβουν την Κριμαία.
Ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας μέσω Telegram τόνισε την ανάγκη να εξοντωθεί πλήρως το καθεστώς του Κιέβου και να υπάρξουν αντίπεινα εναντίον βασικών του στελεχών όπως ο ίδιος ο Ζελένσκι. Τι είναι αυτό που μιλέτε για κατάληψη της Κριμαίας? Λέει τα λόγια του Μετβέντεφ. Η αντιφατική κατήφια της διαποτισμένης από ναρκωτικά συνείδησης. Τους κατηγορεί δηλαδή ότι σνιφάρουν. Είναι παραλήρημα αβεβαιότητας. Είναι πίεση στους θαμώνες του στη Δύση, εννοεί τον Ζελένσκι ή όποιον το λέει. Είναι γενική επιμένουσα παράνοια? Χωρίς αμφιβολία είναι όλα αυτά μαζί, είπε ο Μετβέντεφ. Η απάντηση πρέπει να είναι η εξής, συνέχισε ο αντιπρόεδρος του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφάλειας. Η μαζική καταστροφή του προσωπικού και του στρατιωτικού εξοπλισμού του νεοναζιστικού καθεστώτος και η μέγιστη στρατιωτική ήττα του Ουκρανικού στρατού. Πλήρης καταστροφή του εχθρού και τελική διάλυσή του. Πλήρης αποστρατιωτικοποίηση του νεοναζιστικού καθεστώτος του Κιέβου σε ολόκληρη την επικράτεια της Ουκρανίας. Ενέργειες αντιπίνων κατά των βασικών προσωπικότητων του νεοναζιστικού καθεστώτος, ανεξάρτητα από τον τόπο που βρίσκονται και την περίοδο παραγραφής των εγκλημάτων τους. Τώρα νομίζω ότι πλέον, ενώ είναι και σε εξέλιξη μία πρωτοβουλία της Κίνας για ειρηνευτικές συνομιλίες, ότι αυτά είναι λάδι στη φωτιά. Δηλαδή αυτές οι απειλές μας πηγαίνουν ξανά πριν την εισβολή, τις πρώτες μέρες της εισβολής. Να θυμίσουμε ότι ο Μετβέντεφ είπε κι άλλα. Δηλαδή πριν από 4 μέρες, στις 25 Απριλίου, ειρωνεύτηκε τον Biden και τον αποκάλεσε απελπισμένο παππού, αφήνοντας να εννοηθεί ότι δεν είναι καλά διανοητικά, αφού ο τελευταίος ανακοίνωσε την πρόθεσή του να είναι και πάλι υποψήφιος για δεύτερη φορά το 2024. Είπε ο Μετβέντεφ, ο Biden έλαβε την απόφασή του. Ένας απελπισμένος παππούς, το έγραψε στο Telegram. Αν ήμουν στη θέση του Αμερικανικού στρατού, θα έφτιαχνα αμέσως ένα ψεύτικο βαλιτσάκι με ψεύτικους πυρηνικούς κωδικούς για την περίπτωση που κερδίσει τις εκλογές, ώστε να αποφύγω ανεπανόρθωτες συνέπειες. Θέλοντας να πει, μην του δίνετε το βαλιτσάκι γιατί δεν τα έχει καλά στο... Τέλος πάντων, η Ζαχάροβα, μιλώντας, σχολιάζοντας την δήλωση του αναπληρωτή Υπουργού Εξωτερικών, όχι Άμυνας, και πρώην πρέσβη της Ουκρανίας στη Γερμανία, του Αντρέι Μέλνικ, ο οποίος είπε ότι θέλουμε 10 φορές περισσότερα όπλα να μας δώσετε, η Μαρία Ζαχάροβα είπε ότι η Ουκρανία κάλεσε τη Δύση να περάσει όλες τις κόκκινες γραμμές και να βγάλει και τα ισόρουχά της, να ξεγυμνοθεί δηλαδή. Ο Λαυρόφ από την πλευρά του σημείωσε ότι κάθε φορτίο που περιέχει όπλα για την Ουκρανία θα γίνει νόμιμος στόχος για τη Ρωσία και τόνισε ότι οι ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ εμπλέκονται άμεσα στη σύγκρουση με τη Ρωσία δια της Ουκρανίας. Επαναλαμβάνω, δεν είναι καλά σημάδια αυτά, δεν είναι τυχαίος αυτός που τα λέει, έτσι. Είναι το βαθύ ρωσικό κράτος και επαναλαμβάνω, αυτή η κατάσταση δεν θα οδηγήσει, εάν πάμε έτσι, σε ένα καλό αποτέλεσμα. Και αναφέρομαι στη χρήση των πυρηνικών όπλων και στην καταστροφή ολόκληρης της ανθρωπότητας. Λοιπόν, είχαμε ένα άλλο επεισόδιο. Οι πολωνικές αρχές αποφάσισαν να σταματήσουν την λειτουργία ενός σχολείου που λειτουργούσε στο πλαίσιο της λειτουργίας της ρωσικής πρεσβείας στη Βαρσοβία. Έγινε πραγματικά ένα μεγάλο διπλωματικό επεισόδιο, υπήρχαν σοβαρές αντιδράσεις, σε σημείο μάλιστα που πάλι ο Μετβέντεφ νομίζω είπε, τι θέλουμε, να σταματήσουμε τις σχέσεις με αυτή τη χώρα. Να δούμε λίγο τι ακριβώς έγινε, γιατί πραγματικά είναι ένα σοβαρό διπλωματικό επεισόδιο. Η Ρωσία θεωρεί την εισβολή των πολωνικών αρχών στο σχολείο της ρωσικής πρεσβείας στη Βαρσοβία ως παραβίαση της Σύμβασης της Βιέννης του 1961. Η πρόκληση δεν θα μείνει αναπάντητη. Προειδοποιεί για συνέπειες η Μόσχα.
ένα τόσο θρασί βήμα της Βαρσοβίας που υπερβαίνει τις πολιτισμένες διακρατικές σχέσεις δεν θα μείνει χωρίς τη σταθερή μας απάντηση και τις συνέπειες για τις πολωνικές αρχές και τα συμφέροντα της Πολωνίας στη Ρωσία, αναφέρει η Μόσχα στον απόϊχο της κατάληψης του σχολείου της ρωσικής πρεσβείας. Η Ρωσία θεωρεί ότι ήταν ρωσικό έδαφος και ότι η εισβολή των πολωνικών αρχών αποτελεί παραβίαση της Σύμβασης της Βιέννης του 1961. Θεωρούμε αυτές τις εχθρικές ενέργειες των πολωνικών αρχών ως κατάφορη παραβίαση της Σύμβασης της Βιέννης του 1961 για τις διπλωματικές σχέσεις και μία νέα καταπάτηση της ρωσικής διπλωματικής ιδιοκτησίας στην Πολωνία. Εγώ δεν ξέρω τι καθεστώς, αν ήταν όντως έδαφος της Ρωσίας μέσα στην Πολωνία, αν ήταν δηλαδή καταχωρημένο ότι έδαφος διπλωματικό, ήταν λάθος της Πολωνίας. Αν όχι, ήταν μια πολιτική απόφαση. Εντάξει, υπήρχαν 29 άτομα, ανάμεσα τους και παιδιά, τους είπαν φύγετε, πάρτε τα πράγματα και σε μια εβδομάδα ο Μετβέντεφ για το θέμα. Δεν βλέπω κανένα νόημα στη διατήρηση διπλωματικών σχέσεων με την Πολωνία. Αυτό το κράτος δεν πρέπει να υπάρχει για εμάς, ενώ στην εξουσία του δεν υπάρχουν παρά μόνο ρωσόφοβοι. Η Ουκρανία είναι γεμάτη από Πολωνούς μισθοφόρους που θα πρέπει να εξοντωθούν ανελαίητα σαν βρωμερά ποντίκια. Αυτές δεν είναι λέξεις που πρέπει να λέγονται από ένα άτομο που διετέλεσε πρόεδρος της Ομοσπονδίας της Ρωσίας, πρωθυπουργός και τώρα έχει μια θέση πάλι. Νομίζω ότι είναι, τι να πω, δεν πρέπει να λέγονται. Πάμε. Λοιπόν, είχαμε και εδώ στην Ελλάδα κάποια ζητήματα που σχετίζονται με την Κίνα. Όπως ξέρετε, έγινε στους Δελφούς, δεν ξέρω αν τελείωσε σήμερα ή αύριο, το Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών. Το κάνει η εταιρεία του Τσομόκου νομίζω, αλλά κάλεσε πραγματικά μεγάλες προσωπικότητες από όλο τον κόσμο, οι οποίες προσωπικότητες, είτε με την διάσκεψη είτε φυσικό το τρόπο. Χθες είδαμε τον κύριο Μενέντες, τον κύριο Πάγιατ, ο οποίος είπε περίπου τα ίδια με τον κύριο Μενέντες, τόνισε την αξία της πρωτοβουλίας 3+1, δηλαδή Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ συν Ηνωμένες Πολιτείες, όμως είδαμε και πολύ ισχυρή κινεζική παρουσία. Δεν μας έχουν συνηθίσει σε αυτά. Δηλαδή, τη στιγμή που είναι σε εξέλιξη αυτή η πορεία έντασης μεταξύ των ΗΠΑ και της Κίνας, είχαμε παράγοντες από την Κίνα οι οποίοι ήταν φυσικό το τρόπο παρόντες. Και δεν είναι μόνο αυτό, έριξε και τις πόντες του ο Κινέζος πρέσβης εναντίον των ΗΠΑ. Για να δούμε τι είπε. Μήνυμα προς τη ΣΥΠΑ να μην προσπαθούν να εμποδίσουν την ανάπτυξη της Κίνας, έστειλε ο πρέσβης της Κίνας στην Ελλάδα, Ζουνζέγκ Σιάο, χρησιμοποιώντας μία φράση του Διογέννη προς το Μέγα Αλέξανδρο. Πήγαινε πιο εκεί και μη μου κρύβεις τον ήλιο, είπε χαρακτηριστικά, μιλώντας στο 8ο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών. Ο Σιάο τόνισε ότι οι ΗΠΑ θεωρούν απειλή για την ραγδαία ανάπτυξη της Κίνας, και προσπαθούν να την ανακόψουν, θεωρώντας ότι η ασιατική χώρα πρέπει να μείνει σε χαμηλή βαθμίδα προστιθέμενης αξίας και να μην διεισδύσει σε τομείς που μπορεί να απειλήσουν την κυριαρχία των ΗΠΑ. Είπε επιλέξει. Θέλει να επιβάλλει τους δικούς της κανόνες, αλλά αγνοεί τους κανόνες της αγοράς. Είπε λοιπόν ο πρέσβης της Κίνας στην Ελλάδα, προσθέτοντας ότι ο στόχος της χώρας του είναι να διπλασιαστεί το μέσο εισόδημα και να αναπτύξει διεθνείς συνεργασίες στο παγκόσμιο εμπόριο. Από την άλλη πλευρά, ο Τσενγκ Λι, διευθυντής και ανώτερος συνεργάτης της John Thornton China Center Brookings Institutions της ΗΠΑ, υποστήριξε ότι οι ΗΠΑ βιώνουν την πρώτη πρόκληση μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, σε μια περίοδο που εντείνονται οι οικονομικές ανισότητες στο εσωτερικό τους και συρρυκνώνεται η μεσαία τάξη, τη στιγμή που η μεσαία τάξη στην Κίνα θα διπλασιαστεί, όντας ήδη μεγαλύτερη από αυτή των ΗΠΑ.
ο Σικίν Σι, καθηγητής εκτελεστικός διευθυντής του BRI Tsinghua University στην Κίνα, επισήμανε ότι η πρωτοβουλία του δρόμου του μεταξιού είναι η απάντηση της Κίνας σε παγκόσμιο επίπεδο. Επίσης συνέχισε λέγοντας ότι ήδη η χώρα αποτελεί τη δεύτερη πιο ισχυρή παγκόσμια οικονομία, ενώ φιλοδοξεί να ενισχύσει τις διεθνείς συνεργασίες της μέσα από διμερείς συμφωνίες με χώρες όπως Ιταλία, Γαλλία, Γερμανία και Ελλάδα. Εγώ δεν ξέρω πόσο καλά δεν λέω αν το έκανα σωστά ή λάθος, δεν ξέρω πόσο καλά το σχεδίασαν και έφεραν τους Κινέζους εδώ, μήπως φάνε κάμια ασφαλιάρα από την Ουάσιγκτον, έτσι. Τέλος πάντων, είχαμε και στις Ηνωμένες Πολιτείες, αυτό θα πρέπει να το δούμε στην Ελλάδα. Εντάξει, τι πρώτα να δεις σε αυτή τη χώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Εκλήθη ο επικεφαλής, ο διοικητής του FBI στο Κογκρέσο, στη Γερουσία, και τον ξετινάζουν εκεί. Τι γίνεται, τι κάνεις εκεί, τι δεν κάνεις. Δηλαδή η νομοθετική εξουσία ασκεί έλεγχο στην εκτελεστική εξουσία. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι το θεσμικό. Τι είπε λοιπόν ο άνθρωπος? Έχουμε σοβαρό πρόβλημα, λειψανδρία, να αντιμετωπίσουμε τις δυνατότητες που έχει η Κίνα στον κυβερνοπόλεμο, στο hacking. Ο επικεφαλής του FBI υποστήριξε ότι χώρες όπως η Ρωσία, το Ιράν και η Βόρεια Κορέα, εκτός από την Κίνα, δημιουργούν και αυτές σημαντικές ανησυχίες για την ασφάλεια στον κυβερνοχώρο. Το προσωπικό των Αμερικανικών υπηρεσιών που δραστηριοποιείται στο συγκεκριμένο θέμα είναι υποδεέστερο αριθμητικά από τους Κινέζους hacker, αποκάλυψε σε ακρόαση του Κογκρέσου ο διευθυντής του FBI Christopher Wray, ετούμενος παράλληλα φράγκα, αύξηση για να πάρει κόσμο. Προσέξτε τι είπε. Καλά, είναι αδιανόητο πραγματικά. Για να δώσουμε μία εικόνα, εάν κάθε ένας από τους αναλυτές πληροφοριών του FBI επικεντρωνόταν αποκλειστικά στην απειλή της Κίνας, δηλαδή όσους έχουμε τους αναλυτές, αφήστε τις άλλες χώρες, μόνο για την Κίνα, οι Κινέζοι hacker θα εξακολουθούσαν να είναι περισσότεροι, κατά τουλάχιστον 50 προς 1. 50 Κινέζοι, ένας του FBI. Πώς θα τους αντιμετωπίσεις? Δίκιο έχει ο άνθρωπος. Και είπε, φέρτε κι άλλα λεφτά, ζήτησε 63 εκατομμύρια δολάρια για να κάνει προσλήψεις και να μπορέσει να αντιμετωπίσει, πάντως έκρουσε τον κόδωνα του κινδύνου για το θέμα της κυβερνοασφάλειας. Άλλοι στην Ελλάδα πού βρίσκεται αυτό το θέμα? Κυβερνοασφάλεια. Πού βρίσκεται? Όσο το ελληνικό κράτος, που είναι η εκτελεστική εξουσία, δεν επανέρχεται στην κατάσταση πρώτου 1980. Δηλαδή να έχουμε γενικούς διευθυντές στα Υπουργεία, διευθυντές, όλοι οι υπηρεσιακοί παράγοντες και ο Υπουργός να είναι μόνον αυτός με το γραφείο του. Και από εκεί και μετά να έχει να κάνει μόνο με υπηρεσιακούς παράγοντες. Εάν συνεχιστεί αυτή η αθλιότητα, να βάζουμε μέσα στα Υπουργεία, μιλώ για αθλιότητα και το υπογραμμίζω, αυτούς τους λεγόμενους μετακλητούς, να βάζουμε γενικό γραμματέα κομματικό, δεν πρόκειται να σηκώσει κεφάλι η Ελλάδα. Και αναφέρομαι τώρα στο θέμα των... Ποιος ασχοληθεί τώρα από αυτούς που πηγαίνουν? Αυτοί είναι επαγγελματίες, πολιτικοί, έχουν αποτύχει να εκλεγούν ή πηγαίνουν εκεί σαν θερμοκήπιο για να εκλεγούν μετά, πηγαίνουν εκεί, βλέπουν ότι πιούμε και ότι ξέρω εγώ και ότι αρπάξει αυτό και μετά φεύγουν και ξανά ο άλλος και συνεχίζεται αυτή η αθλιότητα. Ποιος θα σκεφτεί λοιπόν για τη θωράκιση απέναντι σε κυβερνοεπιθέσεις? Ποιος θα το κάνει αυτό? Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Μετά από 4 μέρες, μετά από 3 μέρες απουσίας, και αφού εκείνη την ημέρα μας είπαν ότι έπασχε από ιογενή γαστρεντερίτιδα, είδαμε ο Ερντογάν σήμερα να συμμετέχει σε 2 προεκλογικές εκδηλώσεις. Η μία ήταν η παρουσία του στο Τεκνοφέστ, μία έκθεση αμυντικού υλικού που συμμετείχε μαζί με τον πρόεδρο του Αζερβαϊτζάν,
ο οποίος μάλιστα είπε θα δώσει νομίζω και 1.000 κατοικίες, αν δεν κάνω λάθος, δωρεάν στους σεισμοπαθείς. Ο Ερντογάν επένεσε την αμυντική βιομηχανία και το γαμπρότο φυσικά και μετά πήγε στην πλατεία Γκιούντογντού της Σμύρνης, εντάξει δεν είχε πολύ κόσμο, και έκανε μια ομιλία εκεί, μικρή ομιλία, δεν είναι αυτές οι ομιλίες οι μεγάλες, προφανώς δεν έχει και τις αντοχές, είναι στη φάση της ανάρρωσης. Απλά να σας πω ότι είδα ένα βίντεο, η συνοικία Μπουτζά της Σμύρνης βρίσκεται νότια-ανατολικά της Σμύρνης, είναι σε μια λοφόδη περιοχή, είναι όπως είναι η Αθήνα και η Κηφισιά, έτσι ακριβώς είναι η Σμύρνη και ο Μπουτζάς. Στο Μπουτζά κατοικούσαν οι Έλληνες, συνήθως άνθρωποι που είχαν λεφτά και φραγκολεβαντίνοι. Ακόμα και σήμερα σώζονται πάνω από 200 σπίτια είτε Ελλήνων είτε φραγκολεβαντίνων, αυτά τα νεοκλασικά. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένας ημάμις. Υπάρχουν πολλοί ημάμιδες γιατί ο Μπουτζάς έχει μουφτί. Είναι μια μεγάλη περιοχή, είναι μια μεγάλη πόλη πλέον. Ένας ημάμις βγήκε στο βίντεο και είπε: με πήραν από την τοπική του κόμματος του Ερντογάν και μου είπαν να πω τους πιστούς να πάνε στην εκδήλωση. Εγώ τους είπα όχι και τότε άρχισαν, δεν είναι αυτή η δουλειά μου, και τότε άρχισαν οι απειλές. Βγαίνω λοιπόν, έδειξε την ταυτότητά του, εάν μου συμβεί κάτι να ξέρετε ότι θα είναι από αυτή την κατεύθυνση. Τι θέλω να πω. Κινητοποίησε όλα τα τζαμιά και όλα τα, πάντως δεν είχε κόσμο. Είχε, αλλά δεν είχε κόσμο. Για Ερντογάν και για κινητοποιήσεις που κάνει δεν είχε κόσμο. Η Σμύρνη άλλωστε είναι το προπύργιο των Κεμαλικών, ο δήμαρχος είναι Κεμαλικός. Κατηγόρησε τον δήμαρχο, κατηγόρησε τον Τζέχα Μπές, λέει τόσα χρόνια κυβερνάτε αυτή την πόλη μέσω της τοπικής αυτοδιοίκησης και δεν έχει πετύχει πολλά. Ενώ λοιπόν συνεχίζονται αυτά, θα δούμε πώς θα πάει η υγεία του Ερντογάν. Ο Σοϊλού κατηγόρησε και πάλι τη Δύση ευθέως στις ΗΠΑ και τι είπε. Προσέξτε, επιλέξει και μετά θα το σχολιάσουμε. Προσπαθούν να θέσουν υπό έλεγχο την Τουρκία με κάποιον δούριο ύπο. Η 15η Ιουλίου του 2016 ήταν η προσπάθειά τους για την απόπειρα πραξικοπήματός τους. Με το πραξικόπημα δηλαδή ήθελαν να ελέγξουν την Τουρκία. Και τώρα σας λέω ότι η 14η Μαΐου, δηλαδή οι εκλογές, θα είναι η προσπάθειά τους για πολιτικό πραξικόπημα. Η 10η Μαΐου 2023 είναι η προσπάθεια πολιτικού πραξικοπήματος της Δύσης. Είναι μια επιχείρηση πραξικοπήματος που στόχο έχει την εξάλειψη της Τουρκίας. Στη συνέχεια, δεν σταμάτησε εκεί, εξαπέλυσε επίθεση κατά του Biden λέγοντας ότι δεν το λέω εγώ αυτό, το έχει πει το άτομο που σήμερα ηγείται της Αμερικής, ο Biden, και συμπλήρωσε πως όταν απέτυχαν όλες οι προσπάθειές τους πριν από χρόνια, εξέφρασε πως μόνο έτσι θα μπορέσουν να πάρουν την Τουρκία από τον έλεγχό τους. Και μάλιστα όλα αυτά τα έκανε και ανάρτηση. Τι εννοεί? Είχε κάνει μια δήλωση ο Biden προτού εκλεγεί και καθίσει στη θέση του Προέδρου, τον είπα ότι λέει πρέπει να βοηθήσουμε την αντιπολίτευση να φύγει ο Ερντογάν. Και αυτό το θεωρεί πραξικόπημα και όλους όσους δεν είναι με τον Ερντογάν είναι πράκτορες των ξένων. Αυτός είναι ο κύριος Σοϊλού. Και μπαίνουμε τώρα σε μια ιδιαίτερη φάση της εκπομπής. Θα δούμε τι υπόθηκε στο φόρουμ των Δελφών από τον κύριο Παναγιωτόπουλο, από τον κύριο Συρίγου και κάποιους άλλους που ήταν στο τραπέζι του, από τον κύριο Δένδια, γιατί υπόθηκαν πράγματα τα οποία είναι αντιφατικά. Και πραγματικά δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Για να δούμε λοιπόν. Κύριος Παναγιωτόπουλος, μιλώντας στο 8ο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, που τελειώνει σήμερα, για τη σχέση με την Τουρκία ανέφερε ότι υπάρχουν κανάλια επικοινωνίας. Θεωρώ ότι αυτή η κατάσταση ίσως θα μπορούσε να οδηγήσει σε καλύτερη συνεννόηση των δύο πλευρών. Όμως δεν πιστεύω ότι μακροπρόθεσμα οι στρατηγικοί στόχοι της Τουρκίας στην περιοχή θα αλλάξουν. Συγγνώμη, αφού ο Υπουργός Άμυνας δεν πιστεύει ότι θα αλλάξουν οι στρατηγικοί στόχοι, οι στρατηγικοί στόχοι τους ξέρουμε, είναι το μισό Αιγαίο, τότε αφού δεν πιστεύεις, τι νόημα έχει όλο αυτό να πας εκεί στην Τουρκία,
να αρχίζετε αυτά τα... ακορδεύετε τον κόσμο. Τι νόημα αφού δεν τα πιστεύεις? Δεν είναι αντιφατικό αυτό? Πάμε παρακάτω. Δεν θα ακυρώσουμε καμιά παραγγελία επειδή τώρα είμαστε καλύτερα από τους Τούρκους. Ναι. Όλη η προσπάθεια αναβάθμισης και ενδυνάμωσης της αποτρεπτικής ισχύως της χώρας συνεχίζεται με αμείωτους ρυθμούς. Το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας ζει και βασιλεύει, καλά που το κατάλαβες. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε την προσπάθεια να είμαστε μια χώρα άκρως αποτρεπτική. Άλλη αντίφαση. Πώς θα είσαι αποτρεπτικός όταν εσύ αγκαλιάζεσαι με τον Ακάρ και πας εκεί και ο Υπουργός Εξωτερικών το ίδιο και στέλνετε όλο μηνύματα? Αποτροπή τι σημαίνει? Εάν απλώσεις το χέρι σου θα κοπεί. Και όταν το απλώσεις το κόβεις. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Τι είναι αυτά τα καραγκιόζλικια που κάνετε? Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Αν σας ακούν οι ξένοι αναλυτές, πιστεύω ότι θα τους οδηγείτε και σε παράκρουση. Πραγματικά. Στη συνέχεια ο κύριος Παναγιωτόπουλος περιέγραψε τους 4 βασικούς άξονες της επόμενης ημέρας για το Υπουργείο Άμυνας. Πρώτον, αμυντική διπλωματία. Δεύτερον, εξοπλισμοί. Τρίτον, αμυντική βιομηχανία. Και τέταρτον, προσωπικό, μισθή κτλ. Τώρα, όσον αφορά για την αμυντική διπλωματία, έχει να κάνει η αμυντική διπλωματία και οι σχέσεις, οι κοινές ασκήσεις κτλ. Παρεμπιπτόντως, γίνεται μια άσκηση εδώ στην Ανδραβίδα, έχουμε 100 αποπροσγειώσεις την ημέρα, ξένες χώρες, η Ινδία, η Σαουδική Αραβία. Είναι καλό αυτό, αλλά προσέξτε που πετάνε όλα προς τα εκεί, δεν πάει κανένα προς το κεντρικό Αιγαίο. Εκεί άκρα του τάφου σιωπή. Εν πάση περιπτώσει. Άρα αμυντική διπλωματία, εξοπλισμοί θα συνεχιστούν, καλώς. Αμυντική βιομηχανία, τώρα είπε εκεί κάποια λόγια τα οποία κανένας δεν τα καταλαβαίνει. Θα δείτε παρακάτω. Και είπε και για το προσωπικό ότι είναι στο χέρι του Πρωθυπουργού ένα πρόγραμμα για να αυξηθούν οι μισθοί. Σας πληροφορώ, επειδή έρχονται εδώ τώρα και διάφοροι μικροί υπολογαγοί, ανθυπολογαγοί και τα λοιπά, παίρνουν λιγότερα λεφτά από τα γκαρσόνια. Και λένε, σκέφτομαι να παραιτηθώ να πάω να γίνω γκαρσόνι. Να δουλεύω 6-7 μήνες στη Ρόδο, μιλώ για νέα παιδιά τώρα που δεν έχουν παντρευτεί, δεν έχουν κάνει οικογένειες, να στη Ρόδο, στην Κρήτη, στην Σαντορίνη, να έχω μετά 5 μήνες το ταμείο ανεργίας, μετά ξανά, γιατί παίρνουν 1.500 ευρώ, ενώ μορφωμένοι και τα λοιπά. Τι κάθομαι, λέει, τώρα και με 950 ευρώ, άλλο στον ευρώ και με 1.000. Τώρα, εντάξει, δεν λέω τώρα, δεν μιλάω σαν στρατιωτικός, αλλά πιστεύω ότι αυτό το θέμα οι άνθρωποι ειδικά που βρίσκονται σε μονάδες και ταλαιπωρούνται πρέπει να αμείβονται και δεν αμείβονται. Τώρα, όσον αφορά τα F-35, καταρχάς ευχαρίστηση της ΗΠΑ για τα 2 C-130 που μας δίνουν από το απόθεμά τους, από το περίσσευμά τους οι ΗΠΑ, ευπρόσδεκτη η δωρεά, πραγματικά το χρειάζεται η Ελλάδα, γιατί και τα C-130, ξέρετε, κάποτε η ελληνική αεροπορική βιομηχανία, εδώ στην Τανάγρα, συντηρούσαμε τα C-130 και της Αιγύπτου, νομίζω και της Ιορδανίας, μπορεί και από άλλες χώρες. Και τώρα τα δικά μας τα πηγαίνουν στο Ισραήλ. Καταστρέψαμε την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Έχουμε πρόβλημα με τα μεταφορικά αεροσκάφη, όχι μόνο με τα C-130 και αυτά που είχαμε πάρει από την Ιταλία. Μεγάλο πρόβλημα. Αυτά τα δύο που παίρνουμε, αν όντως είναι και σε καλή κατάσταση, μας λύνουν τα χέρια. Επίσης μίλησε για τα F-35. Ο Παναγιωτόπουλος είπε ότι τα F-35 είναι αεροσκάφη 5ης γενιάς. Είναι το μέλλον της πολεμικής αεροπορίας με φοβερές δυνατότητες, ηλεκτρονική αναβάθμιση αυτών των αεροσκαφών και κάποια στοιχεία stealth. Βρισκόμαστε σε μια φάση που, έχοντας πάρει το πράσινο φως για να μπούμε στο πρόγραμμα, έχει κατατεθεί η προσφορά και περιμένουμε την απάντηση για να ξεκινήσουμε την τελική διαπραγμάτευση ώστε να τα πάρουμε το 2028-2029. Όσον αφορά την ελληνική αμυντική βιομηχανία, στο πλαίσιο των εξοπλιστικών προγραμμάτων που τρέχουν, για το οποίο γίνει αρκετή κριτική, ο Υπουργός ανέφερε: η ελληνική αμυντική βιομηχανία είναι το κύριο ζήτημα σε ό,τι αφορά την ατζέντα της άμυνας την επόμενη μέρα. Πάλι για την επόμενη μέρα δηλαδή. Και γιατί δεν τα κάνατε 4 χρόνια. Πάλι την επόμενη μέρα.
Μέσα από τις δουλειές που κλείσαμε και τα καινούργια συστήματα και την προσπάθεια αναβάθμισης των υπαρχόντων, μεγάλο κομμάτι είναι η ύπαρξη εξωστρεφούς ανταγωνιστικής παραγωγικής εγχώριας βιομηχανίας. Λόγια. Τέλος πάντων, πάμε. Το επόμενο θέμα είναι Συρίγος και Λυπή στο Φόρουμ των Δελφών για την Τουρκία. Ο Συρίγος είπε, ήταν στο ίδιο τραπέζι μαζί με τον Καντήρ Χάς, με τον Σολί Οζέλ, είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Καντήρ Χάς της Κωνσταντινούπολης, είναι ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Ήταν με τον Γκούντερ Σόφερτ, κέντρο εφαρμοσμένων τουρκικών σπουδών στο Γερμανικό Ινστιτούτο Διεθνών Θεμάτων και Ασφάλειας, και τον Γκαλίμπ Νταλάι, εταίρο του προγράμματος Μέσης Ανατολής και Βόρειας Αφρικής του Gotham House στην Αγγλία. Ο Συρίγος είπε ότι πλέον μιλάμε για μία άλλη Τουρκία. Σήμερα είπε στην πρωτολογία του ότι το τουρκικό βαθύ κράτος δεν είναι κεμαλικό, είναι ισλαμιστικό. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Το κεμαλικό το βαθύ κράτος ήταν αυτό που είναι. Απλά έκανε μία στρατηγική συμφωνία με τον Ερντογάν και ο Ερντογάν δέχθηκε τους όρους που έβαλε και είναι στη συμφωνία. Ο Σολί Οζέλ άσκησε κριτική στη χώρα του, παρότι ζει στην Τουρκία, και είπε εκεί που θέλαμε να γίνουμε η νέα Κίνα, γινόμαστε το νέο Μπαγκλαντές με τη φτωχοποίηση του κόσμου, ότι η Τουρκία δεν μπορεί άλλο να αντέξει πολιτικά και κοινωνικά την πόλωση, ενώ οικονομικά ο πειραματισμός με ανορθόδοξες θεωρίες ήταν καταστροφικός για όλους, πλην του πλουσιότερου 10% του πληθυσμού, και η χώρα κινδυνεύει να μετατραπεί σε νέο Μπαγκλαντές και όχι σε νέα Κίνα που το θέλαμε. Υπογράμμισε επίσης ότι παρά τη φιλοδοξία του Ερντογάν να δημιουργήσει μια ευσεβή νέα γενιά, η πλειοψηφία των νέων ψηφοφόρων, το 1/3 ψηφίζει τους Κούρδους και οι υπόλοιποι πηγαίνουν προς τα ακροδεξιά και τα λοιπά. Δεν γίνονται Ισλαμιστές όπως θα τους ήθελε ο Ερντογάν. Ο Γερμανός, ο Γκούντερ Σόφερτ, είπε ότι τη φορά αυτή στην προεκλογική εκστρατεία ήδη ψηφίζουν οι Τούρκοι του εξωτερικού. Στην προεκλογική εκστρατεία δεν είχαμε την ένταση που είχαμε άλλες φορές, ούτε μεγάλες προεκλογικές συγκεντρώσεις, ούτε ρητορική, δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα, γιατί οι Γερμανοί απαγόρευσαν τις προεκλογικές συγκεντρώσεις. Για να κάνεις προεκλογική συγκέντρωση πρέπει να πας, να πάρεις άδεια, να βάλεις και την εγγύησή σου, και αν γίνει κάτι, αυτός που μπαίνει εγγυητής μπαίνει και στη φυλακή, αν παραβιαστεί. Και έτσι, γιατί είπαμε, όταν τα κράτη βάζουν όρους και τους στηρούν, τότε όλα είναι μέλι γάλα. Όταν είναι κράτη τύπου Ελλάδας, κάνω πανεπιστημιακή αστυνομία και δεν υπάρχει, τότε γελάνε μαζί μας. Τώρα, ο Γκαλίμπ Νταλάι είπε ότι στις επικείμενες εκλογές κρίνεται τόσο το μέλλον της δημοκρατίας και του πολιτικού συστήματος της Τουρκίας, όσο και η θέση της στον ανταγωνισμό των μεγάλων δυνάμεων. Αλλά τα κρισιμότερα ερωτήματα αφορούν την εσωτερική κατάσταση, προσέξτε, το πολιτικό σύστημα στην Τουρκία, την προσωποποίηση της εξουσίας, φωτογραφίζει τον Ερντογάν, την αποθεσμοποίηση της πολιτικής, φωτογραφίζει τον Ερντογάν. Τουλάχιστον αυτά θα αλλάξουν με μία νίκη της αντιπολίτευσης, και κάτι τέτοιο θα έχει αντίκτυπο και στην εξωτερική πολιτική. Μόλις πήγα στην εξωτερική πολιτική, είπε ο Συρίγος ότι ο Ερντογάν δεν ήταν έτσι όταν εξελέγει, άλλαξε τα τελευταία 10-12 χρόνια, γιατί η Τουρκία ενισχύθηκε και θεωρεί η Τουρκία είναι μια τουλάχιστον εισάξια και ισοδύναμη χώρα σε όλους τους τομείς με τη Γαλλία και τη Γερμανία. Άρα δεν δέχεται από κανέναν λόγια. Ενώ είπε, αν εκλεγεί ο Κιλισδάρογλου, όλοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι ευτυχείς να συνομιλούν με ένα νέο πρόσωπο και να του προσφέρουν όλα όσα αρνούνταν στον Ερντογάν. Δηλαδή άνοιγμα νέων κεφαλαίων για τις διαπραγματεύσεις, και θα προσπαθήσει η Ευρώπη να ξαναστήσει τις γέφυρες με την Τουρκία. Σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά, ο Συρίγος είπε ότι επικρατεί ηρεμία μετά το σεισμό της 6 Φεβρουαρίου. Έχουν σχεδόν μηδενιστεί οι παραβιάσεις του εναέριου χώρου. Αλλά αυτό είναι ένα τακτικό προσωρινό ζήτημα.
οι στρατηγικές θέσεις των δύο χωρών δεν έχουν αλλάξει. Η Τουρκία έχει αποστείλει 3 επιστολές στον ΟΗΕ που ρητά αμφισβητούν την ελληνική κυριαρχία σε νησιά που αναφέρονται στη συνθήκη της Λοζάνης και του Παρισιού. Είναι μεγάλο το χάσμα ανάμεσα στην ελληνική πλευρά που θεωρεί ότι υπάρχει μόνο ένα θέμα για διαπραγμάτευση. Προσέξτε εδώ, ο Πρωθυπουργός μας λέει η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών. Εδώ τι λέει? Ένα θέμα, η οριοθέτηση της Κεφαλοκρηπίδας. Ενώ η Τουρκία βάζει στο τραπέζι την στρατιωτικοποίηση, το εύρος των εθνικών υδάτων και το εναέριο χώρο, τις γκρίζες ζώνες, το τουρκολιβικό μνημόνιο, την κυριαρχία επί των νησιών. Εδώ είπε κάτι, λέει κάποια θέματα μπορούν να επιληθούν, αλλά όχι όλα. Λόγω χάριν είναι σαφές ότι η Ελλάδα δεν απειλεί τις τουρκικές ακτές και αυτό μπορεί να επιληθεί. Όμως η κυριαρχία επί των νησιών δεν μπορεί να συζητηθεί. Εδώ δεν μπορώ να καταλάβω, θα τον δούμε κάποια στιγμή και θα τον ρωτήσω και θα σας ενημερώσω. Λοιπόν, ο Συρίγος κατέληξε επισημένοντας ότι αν ο Ερντογάν βρίσκεται στα πράγματα την επόμενη μέρα, το ερώτημα είναι κατά πόσον θα γύρει κάποιο από αυτά τα θέματα πέρα από την Κεφαλοκρηπίδα. Αν το κάνει θα έχουμε πρόβλημα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Επόμενο θέμα, Δένδιας. Λοιπόν, ο κύριος Δένδιας έδωσε μια συνέντευξη στον Ελεύθερο Τύπο, αλλά μίλησε και στο Φόρουμ των Δελφών. Και εδώ έχουμε αντιφατικότητες. Δηλαδή, ο Έλληνας Πρωθυπουργός λέει θαλάσσιες ζώνες. Και όταν λέει θαλάσσιες ζώνες να συζητήσουμε και το δικαίωμα της Ελλάδας στα 12 μίλια. Έτσι. Ενώ όταν λες το μοναδικό θέμα είναι η οριοθέτηση της Κεφαλοκρηπίδας, δεν βάζεις το θέμα των 12 μιλίων, λες η Κεφαλοκρηπίδα στα νησιά που βρίσκονται απέναντι από τις μικρασιατικές ακτές. Εκεί πάμε να δούμε μέση γραμμή και κλείνουμε. Όταν λες όμως θαλάσσιες ζώνες, τότε πάει αλλού το πράγμα. Για να δούμε τι λέει και ο κύριος Δένδιας. Η Ελλάδα είναι έτοιμη να προσέλθει σε διάλογο με την Τουρκία ανα πάσα στιγμή υπό την αυτονόητη προϋπόθεση ότι από την άλλη πλευρά δεν θα υπάρχουν προκλήσεις που τον υπονομεύουν. Υπογραμμίζει ο Υπουργός Εξωτερικών στη συνέντευξη που είπαμε. Δηλώσεις και χάρτες που είδαμε να κυκλοφορούν τις τελευταίες μέρες στη γειτονική μας χώρα, χάρτη εννοεί αυτό του ΑΚΠ που κυκλοφόρησε και δείχνει τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τη Θράκη κόκκινα, τουρκικά, έτσι. Και δηλώσεις του Τσαβούσογλου που είπε εμείς λέμε ότι κάποια νησιά είναι τουρκικά, η Ελλάδα λέει κάποια είναι ελληνικά. Άρα ευθεία αμφισβήτηση και από αυτό. Ο άλλος λέει το δίκαιο μοιρασμό του Αιγαίου, ο Ακάρ. Λοιπόν, και ο Καλίν, δηλώσεις και χάρτες που είδαμε να κυκλοφορούν τις τελευταίες μέρες στη γειτονική μας χώρα, προφανώς και για τις ανάγκες της προεκλογικής εκστρατείας, δεν λειτουργούν επικοδομητικά, ούτε συνεισφέρουν στη διατήρηση του καλού κλίματος που έχει διαμορφωθεί στις διμερείς μας σχέσεις τους τελευταίους μήνες, είπε ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών. Η θέση της Ελλάδας είναι ξεκάθαρη. Με την Τουρκία έχουμε μία διαφορά που αφορά την οριοθέτηση της Κεφαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ. Θέλουμε η διαφορά αυτή να λυθεί με ειρηνικό τρόπο, μέσα από έναν ειλικρινή και επικοδομητικό διάλογο, ο οποίος θα διεξαχθεί στη βάση του διεθνούς δικαίου και του διεθνούς δικαίου της θάλασσας. Είναι και προς το συμφέρον της γειτονικής χώρας, λέει ο Δένδιας. Καλή είναι η θέση του εδώ. Συνεχίζοντας είπε, το επόμενο διάστημα οι προεκλογικοί πειρασμοί δεν θα επιτρέψουν τη διατάραξη αυτού του θετικού κλίματος που θα μπορούσε να αποτελέσει μια καλή εφετερία για ουσιαστικό και ειλικρινή διάλογο μετά τις εκλογές στις δύο χώρες. Χωρίς βεβαίως αυτό να σημαίνει ότι είμαστε αφελείς. Αυτό είπαμε, μην το ξαναλες. Έτσι. Γιατί θα σου πούνε ότι έχεις τη μύγα. Έχει απόλυτη συναίσθηση των δυσκολιών στις ελληνοτουρκικές. Έχουμε απόλυτη συναίσθηση των δυσκολιών στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, όπως έχουμε και πλήρη επίγνωση ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή δεν δείχνει να έχει αποστεί των πάγιων θέσεών της. Εδώ μας λέει δηλαδή ότι η Τουρκία δεν έχει αλλάξει σε τίποτα. Είπε ότι
η παρουσία της Ελλάδας, η βοήθεια στους σεισμούς άλλαξε τα πράγματα. Οι εικόνες από τις προσπάθειες των Ελλήνων διασωστών διέψευσαν το αφήγημα της εχθρικά διακείμενης γείτονος και δημιούργησαν μια ισχυρή κοινωνική και πολιτική βάση για μια θετική διπλωματία. Σωστό. Επομένως, θεωρώ ότι το σενάριο του θερμού επεισοδίου ή του ατυχήματος έχει απομακρυνθεί, καθώς έχει πάρα πολλές προϋποθέσεις που αυτή τη στιγμή δεν πληρούνται. Βεβαίως, τις αυξομοιώσεις στην τουρκική ρητορική τις καταγράφουμε, όπως κάνουμε πάντα άλλωστε, τις σημειώνουμε, τις συγκρατούμε. Υπάρχουν τρόποι να μειωθεί η ένταση, να εργαστούμε σε θέματα κοινού ενδιαφέροντος, να προχωρήσουμε στην εξέβριση κοινού εδάφους για την επίλυση της μόνης διμερούς διαφοράς που έχουμε με την Τουρκία, την οριοθέτηση της ΑΟΣ και της Κεφαλοκρηπίδας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, μπράβο, σωστά τα λέει, και στην Ανατολική Μεσόγειο, επί τη βάση της UNCLOS και των αρχών του διεθνούς δικαίου, και όλα αυτά να γίνουν χωρίς να εκτοξεύουμε πολλές απειλές ο ένας τον άλλον. Δεν είμαστε αφελείς ούτε εθεροβάμενες. Σκοπός μια υπεύθυνης εξωτερικής πολιτικής είναι να προλαμβάνει τα θερμά επεισόδια και η υποχρέωση μιας αποτελεσματικής εθνικής άμυνας να τα διαχειρίζεται. Τώρα, καλά τα είπε, εκεί φαίνεται μπορεί να του δώσαν τις ερωτήσεις, τα έδωσε και στους διπλωμάτες, καλά τα είπε και τη γράψαν καλά την. Εκεί που δεν μας τα είπε καλά είναι στο Φόρουμ των Δελφών. Λέει, δεν νομίζω, πιθανόν ρωτήθηκε για τη θέση της Ελλάδας να στηρίξει τον ΑΕΜΟ, την υποψηφιότητα της Τουρκίας για τη θέση του Γενικού Γραμματέα του ΑΕΜΟ, να είναι Τούρκος δηλαδή, να βάλουμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα, και σε σχέση με τη διάσταση με την Κύπρο. Λέει, δεν νομίζω ότι υπάρχει ρίσκο με το να στηρίζουμε την Τουρκία για τον ΑΕΜΟ. Ο ΑΕΜΟ είναι ένας οργανισμός που έχει συγκεκριμένο καταστατικό, έχει συγκεκριμένα ατζέντα, συνήθως αφορά τα ζητήματα ναυσιπλοείας. Λάθος. Και την έρευνα και διάσωση που διεκδικεί η Τουρκία, να είναι στον 25ο. Έλαντε, η Τουρκία ανοιχτά υποστηρίζοντας την Ελλάδα με τη συγκεκριμένη ατζέντα εκλογής στο Συμβούλιο Ασφάλειας των ΗΠΑ, με τη συγκεκριμένα ατζέντα εντολής που έχει πάνω στο διεθνές δίκαιο, την ειρηνική επίλυση των διαφορών, δεν παίρνει ρίσκο. Και όμως η Τουρκία το πήρε. Το πήρε για το Συμβούλιο Ασφαλείας των ΗΠΑ και η Ελλάδα δεν θα το πάρει για τον ΑΕΜΟ. Όχι, να μην το πάρει. Γιατί να το πάρει? Η Τουρκία έχει τους λόγους της, εσύ έχεις τους λόγους σου. Να μην το πάρει η Ελλάδα. Γιατί να το πάρει? Νομίζω πρέπει να έχουμε γενναιότητα. Τι γενναιότητα? Στα εθνικά θέματα γενναιότητα? Εάν θέλουμε να υπάρξουν συνεννοήσεις, κατανοήσεις, πρέπει να γίνονται βήματα και από τις δύο πλευρές. Εγώ είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος για αυτή την αμοιβαία κατανόηση, για την αμοιβαία στήριξη. Ελπίζω να είναι ένα πρώτο βήμα για να γίνουν άλλα πολύ πιο σοβαρά και πολύ πιο μεγάλα. Όταν δεν έχει γραμμένο κείμενο, άλλα αντάλλον λέει. Σε ερώτηση αναφορικά με τη στάση της Κυπριακής Δημοκρατίας στο ζήτημα, ο Δένδιας είπε ότι ο ίδιος είχε ενημερώσει τον Χριστοδουλίδη. Πότε το ενημέρωσε? Αφού είχε συμφωνήσει με τον Τσαβούσογλου, τον ενημέρωσε, το είπε, κοίταξε, εγώ θα στηρίξω. Τι να σου πει ο Χριστοδουλίδης τώρα? Να σου πει κακός? Τονίζοντας ότι η Κύπρος από την πλευρά της δεν θα μπορούσε να ψηφίσει την τουρκική υποψηφιότητα, καθώς η Άγκυρα δεν επιτρέπει σε σκάφη με τη σημαία της Κυπριακής Δημοκρατίας να πηγαίνουν στα λιμάνια της. Η Ελλάδα έπραξε σωστά, το ίδιο και η Κύπρος είπε. Πώς έπραξε σωστά η Ελλάδα? Όταν η Τουρκία δεν επιτρέπει στα κυπριακά, στα πλοία της υποκυπριακή σημαία, εμείς δεν θα έπρεπε να συμπαρατασταθούμε στην Κύπρο? Τι εικόνα δίνουμε στους Έλληνες της Κύπρου όταν υποστηρίζουμε την Τουρκία να πάει στον ΑΕΜΟ, ο οποίος ΑΕΜΟ έχει να κάνει με την αυσιπλοεία, τους κανόνες τους οποίους παραβιάζει η Τουρκία και θέλει και το μισό Αιγαίο για την έρευνα και διάσωση? Άσε μας ρε Δένδια τώρα, εντάξει, μην περάσει και ηλίθιο τον κόσμο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Επειδή έχει γίνει πολλής λόγος για τις πρέσπες του Αιγαίου, το τελευταίο μας θέμα είναι οι πρέσπες του Αιγαίου. Υπάρχει τέτοιο θέμα? Για να δούμε. Να δούμε ορισμένες δηλώσεις. Ο κύριος Μητσοτάκης 13 Απριλίου δήλωσε στα παραπολιτικά: στο δικαστήριο της Χάγης με την Τουρκία θα πάμε μόνο για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Δηλαδή ανέτρεψε την πάγια ελληνική θέση ότι η μόνη μας διαφορά είναι
η νησιωτική υφαλοκρηπίδα και τίποτα άλλο. Ο κύριος Νίκος Αλεβιζάτος δεν είναι κυβέρνηση, αλλά είναι κορυφαίος συνταγματολόγος, καθηγητής συνταγματικού δικαίου και μάλιστα τον έλεγαν μπορεί να ήταν και ένας από αυτούς πρωθυπουργός κοινής αποδοχής. Σε άρθρο του στην Καθημερινή, τι κυβέρνηση προσδοκούμε, στις 2 Απριλίου έγραψε: το μεσοδιάστημα που θα μεσολαβήσει έως την πιθανή επάνωδο στην πεμπατημένη των μονοκομματικών κυβερνήσεων, μήπως προσφέρεται για να ληφθούν από την κυβέρνηση συνασπισμού που θα σχηματιστεί μετά τις 2 Ιουλίου κάποιες αποφάσεις που κανένα από τα 2 μεγάλα κόμματα δεν μπορεί υπό τις σημερινές τουλάχιστον συνθήκες να πάρει μόνο του. Μήπως είναι ιδανική περίοδος για ένα φιλόδοξο επανακαθορισμό των ελληνοτουρκικών σχέσεων, για μια συμφωνία του Αιγαίου στο δρόμο που χάραξαν Βενιζέλος και Κεμάλ το 1930. Παρεμπιπτόντως, το 1930 για να υπογραφούν οι συμφωνίες, η Ελλάδα δέχθηκε να χαρίσει στην Τουρκία τις ελληνικές περιουσίες των ανταλλαξίμων, των παππούδων μας που άφησαν εκεί, που αν υπολογιστούν ανέρχονται όχι σε δεκάδες, σε εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια. Τι είχε γίνει λοιπόν το 1923? Είχαν πει θα οριστεί διεθνής αντιπροσωπεία, επιτροπή, να αξιολογήσει την αξία των περιουσιών των μουσουλμάνων της Ελλάδας και των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, πόντου Θράκης Μικράς Ασίας, και έτσι όταν ολοκληρωθεί η αξιολόγηση τότε η χώρα η οποία απολαμβάνει περιουσίες μεγαλύτερης αξίας, το υπερβάλλον ποσόν θα το αποδώσει στην άλλη χώρα και αυτή με τη σειρά της στους δικαιούχους. Σε τι καταλήξαμε? Ήταν υπερτριπλάσιο από ό,τι θυμάμαι, τώρα δεν είμαι έτοιμος να σας πω ακριβώς, υπερτριπλάσιο η αξία των ελληνικών περιουσιών. Πολλαπλάσια. Η Τουρκία λοιπόν έπρεπε να αποδώσει στην Ελλάδα σημερινές τιμές εκατοντάδες δισεκατομμύρια. Αρνιόταν να το κάνει, άρχισε να λέει διάφορα ότι εμείς έχουμε υποχρεώσει να καταβάλουμε πολεμικές αποζημιώσεις, κάποιες ανοησίες, και τότε μπήκε μέσα σε αυτή τη συμφωνία ότι η Ελλάδα πλέον παραιτείται αυτών των διεκδικήσεων. Δηλαδή για να υπογράψουμε τη συμφωνία αυτή, που δεν είναι, λάθος κάνει ο κύριος Αλεβιζάτος, δεν είναι Βενιζέλου Κεμάλ, είναι Βενιζέλου Ινωνού, την πληρώσαμε ακριβά και τι έγινε? Μέσα σε αυτήν ισχυροποιούσαμε το δικαίωμα των με ελληνική υπηκοότητα Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, των λεγόμενων εταμπλή, των εταμπλίδων, το ισχυροποιούσαμε να παραμείνουν στην Τουρκία. Ξέρετε τι έγινε? Η Τουρκία στη συνέχεια αυτή τη λεγόμενη ελληνοτουρκική φιλία την παραβίασε το 1942 με το Βαρλίκ Βεργισί. Θα κάνουμε αναφορά σε αυτό. Δηλαδή λαιλάτισε, ενώ η Ελλάδα ήταν υπό τριπλή κατοχή της περιουσίας των Ελλήνων στην Κωνσταντινούπολη. Το 1955 ξέρετε τα γεγονότα, λαιλάτισαν τις περιουσίες πάλι, και το 1964 μονομερώς κατήγγειλε τις συμφωνίες αυτές και έκανε τις απελάσεις των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, των εταμπλίδων. Και εδώ μας λέει, εντάξει, μπορεί να είναι καλό στο συνταγματικό δίκαιο, μην αναφέρεται σε ιστορικά ζητήματα, γιατί είναι αγράμματος, αποδεικνύει, εκτός και αν γίνεται σκόπιμα. Τι συμφωνίες έγιναν τότε? Και αυτές οι συμφωνίες τελικώς εξυπηρέτησαν τα εθνικά μας συμφέροντα? Και αν τα εξυπηρέτησαν, γιατί έχουμε 100.000 μουσουλμάνους στη Θράκη και 2.000 στην Κωνσταντινούπολη? Δεν τα σκέφτεστε πριν τα γράψετε αυτά και δεν τρέπεστε λίγο? Πάμε να δείτε παρακάτω τι λέει τώρα, τα άλλα έσχη. Εύχεται ο κύριος Αλεβιζάτος η νέα κυβέρνηση να μην είναι απλώς συμμαχική, αλλά όσο το δυνατόν οικουμενικότερη, και καταλήγει με το ερώτημα, θα τολμήσουν άραγε τα τρία τουλάχιστον μεγάλα κόμματα να κάνουν το αποφασιστικό βήμα? Ποιο είναι το αποφασιστικό βήμα? Να περάσουμε το Αιγαίο. Συμφωνία του Αιγαίου. Πρόσφατες δηλώσεις του κυρίου Φίλη είπε, διαβάζω για τον Δένδια πως δημιουργείται μια δυνατότητα απομάκρυνσης από την ένταση με τους Τούρκους και αυτό είναι θετικό στοιχείο. Πιστεύω πως πρέπει να χαρακτεί μια καινούργια πολιτική που την έχει προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ,
στο πρότυπο της Συμφωνίας των Πρεσπών, πολιτική αλληλεγγύης, συνεννόηση ανάμεσα στις χώρες της περιοχής με τις ιδιομορφίες που έχει η Τουρκία. Μια συνεννόηση που θα καταλήξει στο δικαστήριο της Χάγης. Δηλαδή, με τη Συμφωνία των Πρεσπών χαρίσαμε στους Σλάβους των Σκοπίων την μακεδονική γλώσσα και ταυτότητα, την οποία τους εξευτέλισαν οι Βούλγαροι. Δεν εξευτέλισαν μόνο τους Σκοπιανούς, και εμάς μας εξευτέλισαν. Και έχουν το θράσος να την έχουν σαν συμφωνία πρότυπο. Δηλαδή να παραχωρήσουμε. Έτσι. Πάμε. Η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, που έχει διατελέσει υπουργός εξωτερικών, λοιπόν, λέει ότι πρέπει να υπάρξει διάλογος με την Τουρκία στη βάση του διεθνούς δικαίου, αλλά προσθέτει: πρέπει να παρουσιάσουμε όμως στον κόσμο όλη την εικόνα. Να ξέρει, ο Έλληνας δηλαδή, ότι η Τουρκία έχει ακρογιαλιές πολλών χιλιόμετρων και έχει και δικαίωμα στο Αιγαίο. Τι είχε πει ο Σαρής: θα φτάσουμε κάποια στιγμή να σκεφτόμαστε σαν στους Τούρκους και αυτή θα είναι η μεγαλύτερη ήττα για τον ελληνισμό. Πάρτα. Ο κ. Αποστολάκης, πρώην Υπουργός Άμυνας, όταν ρωτήθηκε αν βλέπει κυβέρνηση συνεργασίας Νέας Δημοκρατίας ΣΥΡΙΖΑ, απάντησε: αν το καλό του τόπου λέει ότι αυτό πρέπει να γίνει και οι πολιτικοί αρχηγοί το αποφασίσουν και το συμφωνήσουν, γιατί να μην γίνει? Δεν υπάρχει κάτι που δεν γίνεται. Θεωρώ ότι τα πάντα είναι πιθανά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε, επειδή διάβασα, καταρχάς αυτές τις μέρες έγινε στο Καστελόριζο, όχι σήμερα, έγινε στο Καστελόριζο τα εγγένεια του ναού του Αγίου Γεωργίου του Σαντραπέ στο Καστελόριζο. Να διαβάσω δύο λόγια γι' αυτό. Ο εγγενιαστής καλυμάρμαρος ιερός αυτός ναός βρίσκεται στη θέση χωράφια πλησίων του Μητροπολιτικού Ιερού Ναού Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης Καστελορίζου και με τον εκλεκτικιστικό ρυθμό του αποτελεί ιδιαίτερο είδος εκκλησιαστικής αρχιτεκτονικής στον ελλαδικό χώρο, μα και σήμα κατά τεθέν του ακριτικού νησιού μας. Έχει σημασία. Ανοιγέρθη το έτος 1902 υπό των αηδήμων συζύγων Λουκά και Αναστασίας Σαντραπέ, οι οποίοι ήταν λίαν ευκατάσταση Καστελορίζοι που δραστηριοποιούνταν επαγγελματικά στην Αίγυπτο. Ως αρχιτεκτονικό πρότυπο επελέγει ο ναός της Αγίας Ειρήνης στην Αιώλου, εδώ στην Αθήνα, και ως προς τον τύπο του είναι εγγεγραμμένος σταυροειδής, υποστηριζόμενος από κύονες που επιστρέφονται από κορινθιακά και ονόχρανα. Για όλους τους λόγους αυτούς, το 1994 κηρύχθηκε ο ναός ιστορικό διατηρηταίο μνημείο. Το 1907 η ανέγερση του ναού έπαυσε επειδή πέθανε ο κτήτορας και στη συνέχεια έγιναν προσπάθειες να ξαναχτιστεί, έδωσε πολλά λεφτά. Ακούω ένα ποσό ίσως των 2 εκατομμυρίων, ο κύριος Θανάσης Μαρτίνος, εφοπλιστής από την οικογένεια των Μαρτίνων, και έγιναν σήμερα τα εγγένεια. Εκεί δεν είναι διασταυρωμένες οι πληροφορίες, με επιφυλάξη, ήταν να πάνε και οι κυβερνητικοί. Δεν πήγαν για να μην παρουσιαστεί στρατιωτικό τμήμα και αποδώσει τιμές. Δεν αποδόθηκαν τιμές, ήταν ο Περιφερειάρχης, ήταν ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου, ο Αντιπεριφερειάρχης της περιοχής, ήταν οι υποψήφοι βουλευτές, ο κύριος Στεφανής ως σύμβουλος του Πρωθυπουργού για θέματα τέτοια. Κυβερνητικός αξιωματούχος πάντως δεν ήταν ο υποστράτηγος, ο διοικητής της ΑΡΤΕ της Ρόδου, πιθανόν και ο τοπικός διοικητής. Τμήμα πάντως δεν εμφανίστηκε να αποδώσει τιμές στο στρατηγό. Δεν ξέρω τι έγινε τώρα. Αρχίζει πάλι να κοίται μακράν και το Καστελόριζο. Ήταν και η γυναίκα του κ. Πρωθυπουργού, η κυρία Μαρέβα, πώς τη λένε. Λοιπόν, είναι μακράν και το Καστελόριζο. Κοίτα μακράν και το Καστελόριζο. Κάποια μέρα θα σας διαβάσω μια επιστολή που είχαμε στείλει στον Σαμαρά για το Καστελόριζο. Τι του λέγαμε? Κάνε το Καστελόριζο έδρα της κυβέρνησης, όπως κάνανε και τη Θεσσαλονίκη. Και να έχει πρωθυπουργικό αίθουσα, να κάνει κάθε τετράμινο ή κάθε τρίμηνο Υπουργικό Συμβούλιο στο Καστελόριζο και μόνιμη έδρα του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας να είναι το Καστελόριζο. Να πηγαίνουν εκεί οι εφοπλιστές με τα ελικόπτερά τους, τα αεροπλάνα τους, πάνε έλα, να αποκτήσει ζωή. Να έχει μια σχολή
του λιμενικού σώματος, μια σχολή εμποροπλιάρχων, να δείτε το Καστελόριζο πώς πάει από 300 άτομα να έχει 5.000 πληθυσμό. Αλλά όταν τα αφήνετε να φυτοζωεί και όταν παθαίνει κάτι το παιδάκι να το πηγαίνουν στην Τουρκία, δεν τρεπόμαστε λίγο σαν Έλληνες? Γιατί παρατήσατε τα νησιά? Γιατί τα παρατήσατε? Και όταν ξαναρωτιέστε την άλλη τετραετία θα τα κάνουμε, την άλλη τετραετία θα τα κάνουμε. Τον κακό σας τον καιρό θα κάνετε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Υπάρχει, λέει, εγώ δεν το ξέρω, διαβάζω δηλαδή, ότι στο εκλογικό νόμο λέει ότι υπάρχει υποχρέωση να βάζουμε και κάποια άτομα από αυτόν που ψηφίστηκε με το δικαίωμα ψήφου. Τι κάνανε? Από την διασπορά, δηλαδή από τους απόδημους να βάζουμε στο Επικρατείας και δεν ξέρω πού αλλού. Και έβαλε ο κύριος Μητσοτάκης στο Επικρατείας τον κύριο Στυλιανίδη ως απόδημο. Ο κύριος Στυλιανίδης είναι υπουργός τώρα εκτάκτων αναγκών, πώς το λένε, είναι από την Κύπρο. Συγγνώμη, οι Έλληνες της Κύπρου είναι απόδημοι από την Ελλάδα? Καλά, τα έχουμε χάσει εντελώς. Απόδημος είναι ένας που γεννήθηκε στην Ελλάδα, μεγάλωσε στην Ελλάδα και έχει πάει έξω, έχει δικαίωμα να είναι εγγεγραμμένος στους εκλογικούς καταλόγους και θεωρείται απόδημος. Και λέμε να βάζουμε και κάποιους από εκεί να εκπροσωπούνται. Ο Στυλιανίδης είναι Έλληνας της Κύπρου. Είναι απόδημος? Εν πάση περιπτώσει, εκτός και αν κάνω λάθος και δεν λέει απόδημος, λέει κάτι άλλο, έτσι. Τέλος πάντων. Και είδα και κάποιες ενστάσεις σε ελληνικά ιστοσελίδες της Αμερικής ότι και αυτός ένας καθηγητής του Χάρβαρντ είναι επισκέπτης καθηγητής, λέει, που τον έβαλε ο ΣΥΡΙΖΑ, και αυτός δεν θεωρείται απόδημος, διότι δεν είναι μέρος της κοινότητας της Βοστόνης της ελληνικής, μέλος. Τέλος πάντων, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εμείς να πούμε ότι ούτε η Κύπρος κοίται μακράν, ούτε το Καστελόριζο κοίται μακράν, ούτε η Διαπόντιη νήσι κοίται μακράν. Εμείς οι Έλληνες πρέπει να αποδείξουμε ότι αυτά τα νησιά είναι μέσα στην καρδιά μας, είναι μέσα μας. Λοιπόν, καληνύχτα.